Bro, δες τον Sweat, bro, δες τον Sweat. I'm here to tell you right now. Αυτός είναι πολύ καλό. Νομίζετε πως το Big Bang Event θα κρατούσε μισή ώρα ή κάτι τέτοιο, ή κάτι τέτοιο είπαν στο Twitter, δεν ξέρω. Αλλά τελικά κράτησε 10 λεπτά. Μέσα σε αυτά τα 10 λεπτά κατάφερε να είναι το πιο disappointing πράγμα που έχω δει εγώ. Στην αρχή του event, ουσιαστικά είναι το ίδιο event με το season 10. Wow. Οκ. Και 7 πύραυλοι πάνε στο Rift. Θα γίνουν τα ίδια events, αλλά θα γίνει κάτι διαφορετικό τώρα, wait. Να το! Wow! Να το πάλι το ίδιο event. Α, το ίδιο πράγμα, οκ. Μετά μας δείχνει κάτι από το Interstellar, δεν ξέρω τι ακριβώς έγινε εκεί πέρα. Αυτό. Ωπ! What the? Τι είναι αυτό, bro? Μπορεί να σε ρεζιστεί. Και πήγαμε ταξιδί στη Legoland. Αυτό είναι αστείο από τον Κλόζο. Ω, το Lego! Ναι, Legoland! Trip του Legoland. Everything is awesome! What the fuck? Ρε, είμαστε εμείς. What? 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 Τι είναι αυτό ρε, τι παίζουμε? Lego Worlds bro. Goofy Lego Worlds. Γενικά κακό, αλλά είναι τυχεροί που μου αρέσουν τα Lego. Ναι. Μετά μας έδειξαν κάτι με το Racing Mode, το οποίο εγώ νόμιζα ότι θα οδηγήσουμε, θα το τεστάρουμε όντως. Αλλά από ό,τι φαίνεται το καλύτερο που μπορούσαν να κάνουν είναι να μας κάνουν spectators επάνω στα αμάξια. Τι είναι αυτό, όχι, όχι, μη μου δείξεις τι γίνεται. Άσε με να παίξω, ναι! Άσε να παίξω. What? Bro, please. Ωπα, έλα, οδηγάμε. Ναι, ναι ρε φίλε, επιτέλους. Οδηγάμε, πάμε λίγο. Δεν παίζουμε εμείς ρε ηλίθιε. I am having a very bad day. I am in no mood. Μετά μας δείξαν αυτό το music festival, πώς κατά το λένε, με ένα Eminem concert. Μπορώ να πω το ότι είναι ξανά τυχερή που μου αρέσει ο Eminem και η μουσική του. Και μετά waiting screen για 2 λεπτά, το οποίο μετά γίνεται waiting lobby, και αυτό ήταν το event. No! Τι, όχι. Αυτό, Εγώ να περιμένω 3 λεπτά. αποκλείεται.